Η αξιολόγηση της προσωπικότητας, αν και δεν είναι απαραίτητα γνωστή με αυτό το όνομα, είναι τόσο παλιά όσο και η ανθρωπότητα. Εξαιτίας του ότι οι άνθρωποι ζουν σε κοινωνίες και επομένως είναι δεμένοι με τα δεσμά του ανταγωνισμού και της συνεργασίας, υπήρξε πάντοτε σημαντικό για μας να κατανοήσουμε ο ένας την προσωπικότητα του άλλου. Μπορεί κάλλιστα κάποιος να φανταστεί πως όταν οι πρόγονοί μας που συναθρίζονταν σε κυνηγητικές ομάδες παγίδευαν τελικά το ζώο που κατεδίωκαν, θα ήταν μεγίστης σημασίας να γνώριζαν ποιος από τους κυνηγούς θα διατηρούσε την γενναιότητά του όταν το ζώο θα επιχειρούσε να ορμήσει και ποιος θα τα έβαζε στα πόδια. Ομοίως, η ανταγωνιστική πλευρά της ανθρώπινης φύσης απαιτεί από τους ανθρώπους να συγκρίνονται αναμεταξύ τους, να ψάχνουν τις αδυναμίες του αντιπάλου και να αναζητούν την ευκαιρία να αναρρεχηθούν στην κορυφή. Αυλικοί και πολιτικοί θα μετρούσαν ο ένας τον άλλον στην προσπάθειά τους να αποφασίσουν ποιος από την πανούργα ομάδα ήταν ο πιο πανούργος και ποιος, προς στιγμή τουλάχιστον θα μπορούσε να γίνει χρήσιμος σύμμαχος. Οι καταστάσεις που οι άνθρωποι χρειάζονται να κατανοήσουν ο ένας τα κίνητρα του άλλου, τα ένστικτα και τις πιθανές αντιδράσεις του είναι σχεδόν απεριόριστες. Πέρα από κάθε πραγματική ανάγκη για πληροφόρηση, οι άνθρωποι φαίνεται πως είναι απλά περίεργοι ο ένας για τον άλλον. Αν είσαι ο τύπος εκείνος του ανθρώπου που βρίσκει τους άλλους ενδιαφέροντες, θα έχεις περάσει αναμφισβήτητα πολλές ώρες συζητώντας με φίλους για τα κίνητρα, τις ιδιοτροπίες και τις σχέσεις φίλων ή ακόμα και εχθρών. Μη σε εκπλήσει το γεγονός πως δεν είσαι ο μόνος. Οι περισσότεροι από εμάς το κάνουν. Άλλωστε, που για παράδειγμα θα υπήρχε το λεγόμενο κουτσομπολιό, χωρίς μια ισχυρή δόση αξιολόγησης της προσωπικότητας, αλλά υπάρχουν περισσότερα πράγματα σε αυτό από απλή ψυχαγωγία. Όντας πλάσματα κοινοβιακά, η επιτυχία της κοινωνίας μας, η ίδια της η επιβίωση εξαρτάται σε μεγάλο βαθμό από τη συνεχή εκτίμηση ή επανεκτίμηση του ενός από τον άλλο. Οι καταστάσεις αλλάζουν, όπως και οι άνθρωποι, σε μεγαλύτερο ή σε μικρότερο βαθμό και τα αποτελέσματα αυτών των αλλαγών έχουν επιπτώσεις επιφανειακές ή βαθιές στις κοινότητες και τις κοινωνίες μας. Ως τώρα ασχολούμαστε στικτοδός ως επιτοπλίστων με αυτά τα θέματα. Επιπλέον, εκτός από την ανάγκη κατανόησης της προσωπικότητας των άλλων, έχουμε μεγάλη ανάγκη να κατανοούμε τους εαυτούς μας και αυτό, προς έκπληξη πολλών, είναι κάτι που συχνά οι άνθρωποι το βρίσκουν υπερβολικά δύσκολο. Η ζωή μας παρουσιάζει μια σειρά επιλογών που εκτείνονται από την βρεφική κούνια, φουσκωτό αρκουδάκι ή χνηδωτό κουνέλι, ως τον τάφο, ταφή ή αποτέφρωση. Ολόκληρη η ζωή μας κυβερνάται από τις επιλογές που κάνουμε και αυτές οι επιλογές επηρεάζονται βασικά την προσωπικότητά μας. Θα ήταν σημαντικό να γνωρίζουμε, όσον αφορά στην εργασία, αν προτιμάμε να δουλεύουμε με άλλους ανθρώπους ή μόνοι, αν υπολογίζουμε το χρήμα περισσότερο από την κοινωνική θέση ή την ικανοποίηση από την εργασία, αν θέλουμε να εργαζόμαστε στην ύπαιθρο ή σε γραφείο. Εκτός από την εργασία, θα πρέπει να αποφασίσουμε αν και με ποιον θα παντρευτούμε, αν θα κάνουμε παιδιά και αν ναι, πόσα. Η λίστα συνεχίζεται αενάως. Αυτό που είναι μάλλον παράξενο είναι ότι οι περισσότεροι άνθρωποι δεν μπορούν να καταλάβουν ποιοι πραγματικά είναι. Ξοδεύω πολύ χρόνο δουλεύοντας με ανθρώπους που αντιμετωπίζουν προβλήματα στην εργασία ή στις σχέσεις τους, προβλήματα που η ρίζα τους βρίσκεται στην θεμελιώδη άγνοια της ίδιας τους της προσωπικότητας. Ακόμα πιο παράξενο είναι το γεγονός πως μόλις δείξεις σε αυτούς τους ανθρώπους τις ανακαλύψεις των ψυχομετρικών τεστ,
Εκείνοι απαντούν ενθουσιασμένοι. «Ω ναι, αυτό ακριβώς είναι». Εκτός από τους πρακτικούς, υπάρχουν και πολλοί άλλοι λόγοι που οδηγούμαστε στην αυτοαξιολόγηση. Ενδιαφερόμαστε ιδιαίτερα για το πώς είμαστε φτιαγμένοι. Περνάμε απεριόριστο χρόνο αυτοαναλυόμενοι με τον έναν ή με τον άλλον τρόπο. Στη σύγχρονη εποχή και ειδικά μετά την εμφάνιση της ψυχανάλυσης, η επιδίωξη της αυτογνωσίας έγινε σχεδόν επιδημία και με τα βίας περνά μέρα χωρίς να προσπαθούμε να ανακαλύπτουμε μια καινούργια ιδιοτροπία ή να αναπτύσσουμε μια νέα άποψη για την προσωπικότητά μας. Ως έναν βαθμό, αυτό ίσως και να αποτελεί σύμπτωμα των κοινωνιών όπου οι άνθρωποι είναι τόσο εύποροι ώστε να ενδιαφέρονται ελάχιστα για την τροφή και τη στέγη τους και έχουν πολύ ελεύθερο χρόνο για ενδοσκόπηση, δηλαδή να κοιτάνε μέσα τους. Πέραν τούτου όμως δεν αποτελεί παρά την εξέλιξη μιας παρόρμησης που μας συντροφεύει εδώ και χιλιάδες χρόνια. Μεγάλοι συγγραφείς, φιλόσοφοι, γιατροί και θρησκευτικοί ηγέτες σε κάθε χώρα και εποχή επιχείρησαν θεωρίες για το τι παρακινεί τους ανθρώπους να αυτοερμηνεύονται. Και τέτοιες θεωρίες έγιναν δεκτές με μεγάλο ενθουσιασμό, γιατί βαθιά μέσα στις καρδιές μας πιστεύουμε πως όλοι πως είμαστε ιδιαίτερα ενδιαφέροντα πλάσματα, εξίσου και άξιοι μιας πιο εξεταστικής προσέγγισης. Από τη στιγμή που αναφέρθηκα στα πρώτα στάδια της αξιολόγησης της προσωπικότητας, θα πρέπει να ρίξουμε μια βιαστική ματιά στην ιστορία αυτής της τέχνης. Ας ξεκινήσουμε από έναν αρχαίο Έλληνα φιλόσοφο που ονομαζόταν Θεόφραστος. Έγραψε μια σειρά θεατρικών έργων με τίτλο «Οι χαρακτήρες», στην οποία συμπεριέλαβε γνωστά στερεότυπα όπως ο κόλακας, ο δειλός και άλλα. Οι περιγραφές του για αυτούς τους χαρακτήρες μας φαίνονται σήμερα απόλυτα οικίες και μπορούμε όλοι να βρούμε παραδείγματα ανθρώπων που να ταιριάζουν μαζί τους. Οι Έλληνες δραματουργοί χρησιμοποιούσαν επίσης οικείους χαρακτήρες. Οι Έλληνες ηθοποιοί φορούσαν μάσκες που ονομάζονταν περσόνα, λέξη από την οποία απορρέει ετυμολογικά η λέξη προσωπικότητα. Έτσι, όταν το κοινό έβλεπε έναν ηθοποιό που φορούσε μια συγκεκριμένη μάσκα, ήξερε αμέσως τι να περιμένει από αυτόν. Η ιδέα να μεταχειρίζεσαι ανθρώπους ως χαρακτήρες συνεχίστηκε καθ' όλη τη διάρκεια της ιστορίας και ανέσυρε στην επιφάνεια αιώνες αργότερα την Commedia dell'arte της Ιταλικής Αναγέννησης με οικείους χαρακτήρες όπως ο όμορφος ήρωας, ο πολυμήχανος υπηρέτης και ο ζηλιάρης σύζυγος. Τους συναντάμε στις ταινίες του Hollywood, ακόμα και τις πιο σύγχρονες, στις οποίες βλέπουμε ακόμα την ευαίσθητη πόρνη, γνώριμο χαρακτήρα στο σκηνός από αιώνες πρωτήτερα. Οι σύγχρονες ακουνόπερες χρησιμοποιούν επίσης τέτοιους χαρακτήρες και ο θεατής καταλαβαίνει αμέσως ποιος αντιπροσωπεύει τον αδιάκριτο γείτονα, τη σκερτσόζα νεαρή ή τον φρικτό απατεώνα. Αυτός ο τρόπος θεώρησης προσωπικότητας δεν είναι αποκλειστικό προνόμιο της δυτικής κουλτούρας. Το Ιαπωνέζικο θέατρο χρησιμοποίησε μασκαρεμένους χαρακτήρες που τα χαρακτηριστικά τους έδιναν στο κοινό μία άμεση επίγνωση της προσωπικότητάς τους. Η παραδοσιακή κινέζικη όπερα χρησιμοποίησε έναν τρόπο μακιγιαρίσματος που περιείχε στο κοινό την ίδια πληροφορία. Οι ήρωες είχαν πολύ κόκκινο στο μακιγιάζ τους, οι κακοί πολύ άσπρο. Η προσπάθεια αξιολόγησης της προσωπικότητας συνεχίστηκε και δημιούργησε ένα απέραντο φάσμα μεθόδων, κάποιες μάλλον παράδοξες και κάποιες που διατηρούν ακόμα και σήμερα τους υποστηρικτές τους. Η φρενολογία, η ανάγνωση των δονήσεων του εγκεφάλου, ήταν δημοφιλή στον περασμένο αιώνα
και θεωρήθηκε σοβαρά πως αποκάλυπτε τις εσωτερικές αλήθειες της προσωπικότητας του υποβαλλόμενου.